Άιντε η Αλεπού, βράζει η Αλεπού. Ωραία, αλόπιξ. Ζυρίζει. Ζυρίζει. Το τραπέζι είναι στρωμένο, όπως λέει, για τα μάτια που αγαπώ. Βάλ' το αλάτι στο χιόνι και εσύ το έβαλες εδώ στο φτιάρι. Α, μπράβο. Πω, μας φαρμακώσει. Λίσα. Λίσα κακιά. Εδώ. Να σας πεθάνει το λέω. Χαραχτή και light. Κουμπάρε, πού είσαι ρε κουμπάρε? Για ψάρεμα είσαι? Άρα αγόρι μου. Το ξέρεις εκεί την παροιμία που λέει, δεν στη λέω όμως, θα στην πω από κοντά. Εδώ τζιρτζιρίζει, η Αλεπού. Πάμε από εκεί, από Ελισσοχώρη μεριά, εκεί να δουλειά η Ελένη και μετά θα πούμε. Εντάξει.